In Business News. Ανάσα και ελπίδα δίνουν σε άτομα και οργανισμούς που έχουν ανάγκη για οικονομική βοήθεια ο Andrei και η Julian Dashin με τη δημιουργία του φιλανθρωπικού ιδρύματος Andrei and Julian Dashin's Foundation. Το ίδρυμα, που μέχρι σήμερα έχει προσφέρει περίπου 40.000 ευρώ, θα ξεκινήσει με ένα ετήσιο προϋπολογισμό περίπου €500,000 με στόχο να διπλασιάσει το ποσό σε διάστημα 2 έως 3 ετών. Θα λειτουργήσει με δωρεές χρηματικών ποσών, αξιολογώντας πολύ προσεκτικά τα πρόσωπα που θα επιλέγονται για αυτές. Επίσης, το ίδρυμα προτίθεται να προωθήσει ενεργά τον εθελοντισμό, ενθαρρύνοντας νεαρά άτομα να συμμετέχουν στις φιλανθρωπικές του δραστηριότητες και συνεργαζόμενο με τοπικές αρχές και άλλους οργανισμούς προς το σκοπό αυτό. Ο εξέχων επιχειρηματίας και ιδρυτής της Forex Time Limited, πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου και μέτοχος της Alpari, ανέλησε στο In Business News το σκεπτικό πίσω από τη δημιουργία του ιδρύματος από τον ίδιο και τη σύζυγό του, οι οποίοι έχουν εγκατασταθεί και διαμένουν στην Κύπρο από το 2012. Bring some positive changes in not only into business environment but also into social areas of the Cyprus life. Ο κύριος Ντασίν εξέφρασε επίσης την άποψη ότι τα μέλη της κοινωνίας, ιδιαίτερα τα προνομιούχα άτομα, πρέπει να είναι κοινωνικά ενεργά προκειμένου να διατηρηθεί η χώρα μας ασφαλής και υγιής. Became citizens of Cyprus and we felt that we should give back to the country where we feel home. So you can say that we can just help and that's all about establishing the foundation. Ο Andrei και η Julian Dashin έχουν πολύχρονη εμπειρία σε φιλανθρωπικές δραστηριότητες, έχοντας ιδρύσει το Alpari Charitable Fund στη Ρωσία το 2005, το οποίο έλαβε το βραβείο Φιλανθρωπικό Ίδρυμα της Χρονιάς 2 συνεχόμενες χρονιές στη Ρωσία.